βρίσκονται στην Ασία, στην Τάκλα Μακάν, στην Κεντρική Ασία, στην επαρχία Σανξί κτλ. Στην Κίνα. Τι γίνεται τώρα? Αυτές οι πύλες, ξαναλέω, είναι δεδαλώδεις διάδρομοι, οι οποίοι θυμίζει ο καθένας ένα λαβύρινθο, έτσι. Και πας και δεν τελειώνει. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα μήκος σε ευθεία 2.560 χιλιόμετρα. Αν το πας ζυγζακωτά μπορείς να φτάσεις 3.500 χιλιόμετρα. Αυτοί οι πόροι, αγαπητοί φίλοι, είναι κλεισμένοι στο κάτω και πάνω μέρος τους με μία πύλη. Κάθε πόρος επικοινωνίας, επομένως, της εσωτερικής γης και της εξωτερικής γης, εσωτερικού και εξωτερικού, κάθε πόρος είναι ταπωμένος στην κυριολεξία με δύο πύλες. Η κάτω πύλη και η πάνω πύλη. Οι πύλες αυτές είναι φτιαγμένες από χαλκό. Θα εξηγήσω γιατί είναι φτιαγμένες από χαλκό. Μάλιστα οι πύλες αυτές σφραγίζουν, είναι σαν να έλειωσε ο χαλκός σε όλο το άνοιγμα, το βραχώδες, και σφραγίζουν. Μάλιστα είναι εμποτισμένος ο χαλκός και μέσα στα βράχια γύρω-γύρω, σε απόσταση μερικών μέτρων, ώστε ακόμα και αν σπάνεις βράχο θα συνεχίσει να βρεις χαλκό. Όλος ο χαλκός, σύμφωνα μάλιστα με αυτά που λένε και κείμενα τα οποία υπάρχουν μέσα στα βιβλία, γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας, σας δίνουν τα αυθεντικά αρχαία κείμενα εκεί, μέσα εκεί θα δείτε ότι ο χαλκός αυτός, ο οποίος συνήθως έχει πάνω ή το λάμδα, το σύμβολο του Διός, και τον Ελ, των Ολυμπίων δηλαδή λεγόμενων θεών, ή το δελφικό εκεί που τις έκανε ο Απόλλωνας, αγαπητοί φίλοι, ή το αστέρι της Βεργίνας, εκεί που τις έκανε και ή τις επανακατασκεύασε και τις επιδιόρθωσε ο Μέγας Αλέξανδρος. Εκεί λοιπόν καταλαβαίνουμε, αγαπητοί φίλοι, ότι οι πύλες αυτές λέει ο Άγιος Ανδρέας. Άγιος του Θεού είναι. Θα πει κανείς, να πάρει κανείς τον Άγιο του Θεού και να τον βγάλει αιρετικό. Να πάρει κανείς τον Άγιο του Θεού, τότε πώς είναι Άγιος? Και μας λέει ότι οι πύλες αυτές είναι μεν χάλκινες και είναι επιχρησμένες με μία ασύγκριτον ίαλον. Αυτή η ασύγκριτος ίαλος, το γυαλί, πρέπει να ξέρετε, παρά το ότι λέμε το γυαλί έπεσε και έσπασε και σπάνει εύκολα, το γυαλί στην πραγματικότητα, το καθαρό, είναι από τα πιο σκληρά υλικά στο σύμπαν. Όπως για παράδειγμα το διαμάντι, το πραγματικό, έτσι. Τι γίνεται εκεί? Αυτή η ασύγκριτος ίαλος, σύμφωνα με τις πληροφορίες που εγώ έχω, παρακαλώ μην μου ζητήσετε τώρα να πω πού τις βρήκα, θα το ακούσετε αλλού και σε άλλη χρονική στιγμή, είναι ουσιαστικά ένα ενεργειακό πεδίο, ή στην βαρβαρική είναι ένα force field, ένα δυναμικό πεδίο, το οποίο καλύπτει το χαλκό. Ο χαλκός έτσι είναι ανέγκυχτος, δεν μπορεί να τον ακουμπήσει κανείς. Και το κάτω κλείσιμο και το πάνω κλείσιμο με χαλκό είναι επιχρησμένο, να το πούμε έτσι, καλύπτεται με αυτό το ενεργειακό πεδίο, το οποίο προχωρεί μες στο βράχο, κατά μήκος, αγαπητοί φίλοι, και έτσι έχουμε εξασφαλισμένη κλειστή την πύλη. Με δυναμικό πεδίο, ενεργειακό, και από τη μία και από την άλλη μεριά. Κάποιος ο οποίος δεν θα μπορούσε να καταλάβει τι είναι αυτό το πράγμα, θα το όνομαζε ασύγκριτος ίαλος. Ένα πράγμα που γυαλίζει και καλύπτει το χαλκό. Αυτό όσον αφορά το κλείσιμο των πυλών πάνω και κάτω. Να μιλήσω τώρα εν συντομία για τον κάθε πόρο. Οι 72 πόροι επικοινωνίας και επαφής του πάνω με τον κάτω κόσμο είναι και αυτοί επιχρησμένοι με χαλκό. Δηλαδή υπάρχει το δεδαλώδες άνοιγμα που είναι ουσιαστικά, ας τα πω, τούνελ, σπήλαια, πλάτους περίπου 2,5 με 3 μέτρα, τα οποία έχουν και παρακλάδια, ξαναενώνονται παρακάτω κτλ. Είναι και αυτά επιχρησμένα πλήρως με χαλκό. Και ο χαλκός αυτός επίσης έχει πάνω του ασύγκριτον ίαλον, δηλαδή ένα δυναμικό πεδίο. Δηλαδή αν κάποιος κάψει 1 χιλιόμετρο ή 100 μέτρα παραπέρα από τον πόρο, από τη δίωδο και από την πύλη, και πάει πλαγίως να σκάψει για να μπει μέσα στον πόρο, παρακάμπτοντας την πύλη, δεν θα μπορέσει να το κάνει. Γιατί σκάβοντας κάποια στιγμή θα ανακαλύψει ότι έχει συναντήσει το εξωτερικό ενεργειακό πεδίο, το οποίο καλύπτει το χαλκό, ο οποίος χαλκός και από τη μέσα μεριά ξανά έχει ενεργειακό πεδίο και οδηγεί που? Μέσα στον πόρο, στη δίωδο που οδηγεί από την επιφάνεια της γης στο κάτω μέρος της γης. Καταλαβαίνετε επομένως ότι όσο εύκολο να παραβιάσει κανείς τις πύλες, τόσο εύκολο ή δύσκολο αντίστοιχα είναι να παραβιάσει κανείς τους πόρους κάπου από το πλάι για να μπει σαν τυμβορύχος, έτσι, από το πλάι μέσα για να οδηγηθεί στην κύλη γη. Καταλαβαίνουμε ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Και μάλιστα, σύμφωνα με τον Άγιο Ανδρέα και τα άλλα κείμενα, τα οποία, αγαπητοί μου φίλοι, κυκλοφορούν και υπάρχουν μέσα στα βιβλία, γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας, όποια προσπάθεια και αν γίνεται, πέφτει στο κενό. Όποιο τρόπο και αν δοκίμασε κανείς, δεν μπόρεσε ποτέ να παραβιάσει ούτε τα τυχώματα των πόρων, ούτε επίσης, αγαπητοί φίλοι, τις δύο πύλες, πόρτες αν θέλετε, την πάνω και την κάτω του κάθε πόρου επαφής, της επιφάνειας με την υποχθόνια επιφάνεια.
Τι γίνεται τώρα στο εσωτερικό της γης? Θα ξαναδούμε λίγο την εικόνα μας από στον κόσμο. Στο εσωτερικό της γης, αγαπητοί φίλοι, όλο αυτό είναι επίσης χάλκινο, είναι μια χάλκινη σφαίρα, η οποία έχει τέτοια ισχύ, καλυμμένη από την έξω και από τη μέσα μεριά με το ίδιο δυναμικό πεδίο, ενεργειακό πεδίο, και καλύπτει όλη αυτή την εσωτερική επιφάνεια. Πάνω σε αυτή τη χάλκινη σφαίρα, η οποία έχει απ' έξω και από μέσα αυτό το ενεργειακό πεδίο, βρίσκονται οι πέτρες, τα βράχια, οι βυθοί, οι κοιλάδες και οι θάλασσες της υποχθόνιας επιφάνειας της γης. Καταλαβαίνουμε δηλαδή ένας από εδώ μέσα να αρχίζει να σκάβει, έτσι, για να κάνει ένα breakthrough, όπως θα λέγαμε, για να το σκάσει από αυτή την υποχθόνια, στην πούμε φυλακή, και να βγει στην επιφάνεια, θα συναντήσει το ενεργειακό πεδίο που καλύπτει την χάλκινη επιφάνεια της εσωτερικής γης. Επομένως, όλο αυτό το πάχος με τα χώματα, τα βράχια και τη λάβα, που έχει 2.560 χιλιόμετρα πάχος, κάθεται στην κυριολεξία πάνω σε αυτή την χάλκινη σφαίρα, η οποία έχει εξαιρετικά ισχυρή δομή. Όλα αυτά που λέω, ή κάποιος τα ακούει και τα δέχεται, ή κάποιος τα ακούει και τα απορρίπτει, ή κάποιος τα ακούει, που είναι και το πιο υγιές, έτσι, τα ακούει και λέει, α ναι, έτσι υπάρχει αυτή η θεωρία, μάλιστα, ας το έχω στο νου μου. Ο καθένας ό,τι θέλει κάνει. Εγώ δίνω τη γνώση η οποία μου ήρθε, αγαπητοί φίλοι, μέσα από αρχαία κείμενα, και επιβεβαιώνει τις υποψίες που όλοι είχαμε. Έτσι απλά οι λεπτομέρειες είναι από τα αρχαία κείμενα, αλλά το πώς ήταν εκεί η γη αναφέρεται στην Αποκάλυψη του Ιωάννη, αναφέρεται στην αρχαία ελληνική γραμματεία κτλ. Στο νησίο, ας πούμε, και ξέρω εγώ. Τι γίνεται τώρα? Είπαμε επομένως ότι η λεγόμενη κύλη γη είναι μια κοιλότητα ακτίνας 3.840 χιλιόμετρων, υπάρχει και σε στάδια, το μήκος γραμμένο μέσα στα βιβλία, γιατί και πώς ζουν ανάμεσά μας. Όλη αυτή η χάλκινη σφαίρα καλύπτεται από μέσα και απ' έξω με ενεργειακό πεδίο. Πάνω σε αυτή τη χάλκινη σφαίρα από την εσωτερική μεριά βρίσκονται όγκοι χωμάτων από βράχια κτλ. Που σχηματίζουν ένα κανονικό πέτρινο κέλυφος. Πάνω σε αυτό το πέτρινο κέλυφος, αγαπητοί φίλοι, υπάρχουν οι εσωτερικές θάλασσες. Όπως το πέτρινο κέλυφος, το οποίο είναι καθισμένο πάνω στη χάλκινη σφαίρα, κάθονται οι δικές μας θάλασσες, οι ωκεανοί, οι ήπειροι μας, οι πόλεις μας κτλ. Ζει κανείς στο εσωτερικό σε αυτό της γης, σε αυτή την κύλη γη? Σύμφωνα με την αρχαία ελληνική γραμματεία, ζουν, αγαπητοί φίλοι, οι γίγαντες, οι τιτάνες, όλα αυτά τα γέννη, τα περίεργα, τα οποία οι Ολύμπιοι Έλληνες με αρχικό το Δία τα νίκησαν και τους έκλεισαν μέσα. Μάλιστα. Ζει κανείς άλλος σύμφωνα με αυτά που λέει η Ορθοδοξία, η Ορθόδοξη πίστη? Σύμφωνα με τον Άγιο Ανδρέα, εκεί ζουν τα ρυπαρά γέννη, τα βδελιρά, πέραν πάσης ηχασίας, έτσι λέει ο Άγιος Ανδρέας, τα οποία διοικούνται από τους 72 βασιλείς. Αυτοί ζουν εκεί. Πόσοι είναι? Αρκετά δισεκατομμύρια. Μας κάνει τίποτα να ψηλιαστούμε περίπου πόσα δισεκατομμύρια είναι? Πόσοι είναι? Είναι περίπου 3,5 με 4 δισεκατομμύρια νοματέοι, κάπου εκεί ανάμεσα. Αυτοί όλοι με τι μοιάζουν? Σίγουρα δεν είναι άνθρωποι στην εμφάνιση. Έτσι, άνθρωποι στην εμφάνιση δεν είναι. Κάποιο ελάχιστο ποσοστό, το λεγόμενο κρόνιο γένος, από όλα τα γέννη, το κρόνιο γένος έχει εμφάνιση ανθρώπων. Βέβαια, αν τον δεις κάποιον, καταλαβαίνεις ότι δεν είναι ακριβώς σαν εμάς, αλλά έχει εμφάνιση ανθρώπου. Όλοι οι άλλοι έχουν περίεργες εμφανίσεις, τις οποίες εξηγώ σε άλλο DVD, το οποίο επίσης λογικά έχετε στα χέρια σας. Εκείνο το οποίο μιλάει για το μυστικό των χάλκινων βιβλίων. Τώρα, επανέρχομαι στο μυστικό της κύλης γης. Εξήγησα τη δομή αυτή της κύλης γης, ότι έχει μέσα ατμόσφαιρα, που είναι η ίδια ατμόσφαιρα την οποία αναπνέουμε κι εμείς. Η ατμόσφαιρα αυτή, λόγω της λάβας η οποία υπάρχει, να ξαναδούμε παρακαλώ την εικόνα, λόγω της λάβας